μέσα του χρόνου. Αυτό είναι γιατί τα παιδιά έχουν σχολεία, έχουν υποχρεώσεις. Εδώ η χοροδία της Λιόν μου έχει έρθει. Είναι μια εξαιρετική χοροδία που δεν θα μπορούσε να έρθει εδώ πέρα καμία άλλη χρονική στιγμή. Θέλω να καλωσορίσω όλους εσάς που τιμάτε την παρουσία σας στην εκδήλωσή μας. Θέλω να τιμήσω την κυρία Ανούκ Ελιζέτη, μορφωτική ακόλουθο της Γαλλικής Πρεσβείας, την κυρία Ιώδα Σκαλάκη, η οποία είναι ιδρύτρια και πρόεδρος της Κατασκαλάκης Conference TRV και ιδρύτρια της Καλές Θάλασσες, με υγεία και ασφάλεια, η οποία συνεργάζεται με την Ελληνική Ναυτιλία, την κυρία Βλαχαντώνη, η οποία είναι από το Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΒΕΤ και η οποία θα εκπροσωπήσει τον κύριο Κοκκίδη, τον κύριο Μάμαλη, ο οποίος είναι δικαστής από τα διοικητικά δικαστήρια, το Πρωτοδικείο του Πειραιά, την κυρία Κατερίνη Βαλοσοπούλη-Ινδέλ, η οποία είναι πρόξενος στην τιμή της Λιόν, στη Λιόν, τον κύριο Νίκο Σοφιανό, ο οποίος είναι ο πρόεδρος του Πνευματικού Κέντρου Οφείλων, τον Άγγελο Σαμίνο, ο οποίος είναι πρόεδρος του Συλλόγου Δρομέων Υγείας του Πειραιά, τον Άρη Μιλιαρά, ο οποίος είναι πρόεδρος του Institute Medica και ο οποίος με πολύ χαρά έχει και πάντα συμπαραστεί τις εκδηλώσεις μας, τον κύριο Χατζηπέρο, ο οποίος είναι πρώην Περιφερειάρχης, την κυρία Καλογεράκου, η οποία είναι πρόεδρος των Γυναικών Πελοποννήσου και Νήσων Αιγαίου, τον δήμαρχό μας, τον κύριο Καλίδη, τον δημοσιογράφο κύριο Θεόδωρο Παπαντονίου, τον οποίο ευχαριστούμε και για τη βοήθειά του σε αυτή την εκδήλωση, είναι στο κανάλι Άννα του Πειραιά, και όλους εσάς, οι οποίοι είχατε έτσι αυτή την καλή διάθεση μέσα σε αυτή τη ζέστη να έρθετε και να μας τιμήσετε. Θα ήθελα να καλέσω την κυρία Βλαχαντώνη να μας κάνει ένα χαιρετισμό εκ μέρους του Προέδρου του κυρίου Κοκκίδη, ο οποίος λόγω εκτάκτου γεγονότος σήμερα δεν μπόρεσε να είναι κοντά μας. Σας καλώ στο βήμα. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, εκ μέρους του Πρόεδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου του Προμηθευτικού Πειραιώς, κ. Βασίλη Κοκκίδη, αλλά και όλου του ΔΣ, θα θέλω να σας ευχαριστήσω που είστε σήμερα εδώ για να απολαύσετε μια μουσική βραδιά. Όπως ξέρετε, η μουσική είναι. Εμείς είμαστε το βιομηχανικό επιμετήριο, είμαστε πιο πολύ επιχειρηματίες, αλλά ό,τι έχει σχέση με τη μουσική ενώνει όλο τον κόσμο. Σου κάνει εφραίνει την ψυχή και δεν χάνουμε ευκαιρία σίγουρα να είμαστε εκεί να απολαύσουμε ιδιαίτερα τα ταλέντα που έχει αυτή η χώρα. Θα θέλω να ευχαριστήσουμε την κυρία Σοφία Παυλάκη, που υλοποίησε την ευγενική πρόταση της Εκατερίνης Βαλασοπούλου, προεξένου επιτιμής της Ελλάδος, όλους τους καλλιτέχνες που σήμερα συμμετέχουν θα μας χαρίσουν μια ευχάριστη βραδιά. Σας εύχομαι μια όμορφη και πραγματικά μελλοντική βραδιά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ την κυρία Βλαχαντώνη και θέλω εκ μέρους της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιά να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου και το Διοικητικό Συμβούλιο για την παραχώρηση του χώρου και για τη συνδιοργάνωση που έθεσε και από την αιγίδα του αυτή την ωραία εκδήλωση, παράλληλα με την Γαλλική Πρεσβεία. Και δεν θα μπορούσαμε να την υλοποιήσουμε διαφορετικά αυτή την εκδήλωση αν δεν είχαμε αυτό το χώρο. Αυτή είναι η αλήθεια. Επίσης, ευχαριστούμε την κυρία Σταυρούλα Μέτη για την πρόθυμη συμμετοχή της ορχήστρας της και τον πρόεδρο του Πνευματικού Κέντρου Οφείλων, τον Νίκο Σοφιανό, για την εξαιρετική συνεργασία και τη βοήθειά του, προτείνοντάς μας τα βραβευμένα μέλη όταν του ζητήθηκε. Ευχαριστούμε την πρόξενο της Λιόν, την κυρία Κατερίνη Βαλοσοπούλη-Ινδέλ, για την όμορφη αυτή πρόταση να γίνει αυτή η σημαντική εκδήλωση, καθώς και την Λένα Ιμπέρ, η οποία βοήθησε τεράστια στο να μπορέσει να βγει πέρα όλο αυτό που θα δείτε, η οποία έχει γεννηθεί στη Λιόν και θα είναι και μεταφράστρια και συντονίστρια της εκδήλωσης. Ευχαριστούμε τον Κώστα Εξαθίου, ο οποίος μπόρεσε και μας βοήθησε τρομακτικά, λύνοντας μας τα πρακτικά προβλήματα που μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε. Τέλος, ευχαριστούμε τον χορηγό επικοινωνίας, το κανάλι Άννα του Πειραιά, καθώς και τους συμφωνητές μας, όπως σας είπα, τη Ρέσκου και την ΕΤΑ, που είναι πάντα κοντά μας. Η Εταιρεία Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιά, μέσα στα 50 χρόνια ύπαρξής της,
Για πρώτη φορά και με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζει σε ένα ταξίδι στον κόσμο της μουσικής και με τους μελικούς ήχους της μας φέρνει πιο κοντά, ακόμη και αν δεν μιλάμε από την ίδια γλώσσα. Γιατί η μουσική είναι μια γλώσσα κοινή για τις ψυχές και για τις αισθήσεις μας. Καλωσορίζουμε τα υπέροχα παιδιά της χοροδίας Λεμικαντό, οι οποίες από την Ελλάδα μέσα στα πλαίσια του Διεθνούς Φεστιβάλ Χοροδιών που έγινε στην Πρέβεζα, με διευθύντρια και δημιουργό της χοροδίας, την κυρία Σιμπή Φεσένη. Επίσης, συγχαίρουμε τα παιδιά αυτά γιατί μπόρεσαν και πήραν σε αυτό το Διεθνές Φεστιβάλ τη δεύτερη θέση ανάμεσα σε όλες τις χοροδίες που συμμετείχαν, αλλά και τα μικρότερα σε ηλικία πήραν την πρώτη θέση στη χρυσή του χρυσοβραβεία. Εξίσου ευχαριστούμε τα παιδιά της Ορχήστρας Νέων του πρότυπου Μουσικού Κέντρου του Πειραιά που θα είναι με τη διεύθυνση της κυρίας Σταυρούλας Μέμπη, όπως θα δείτε. Και επίσης ευχαριστούμε τα διακεκριμένα και βραβευμένα ταλέντα από το Πνευματικό Κέντρο Πειραιά Οφείλων, τη μονοδό Σοφία Θεοδόρου, καθώς και το παιδί Θαύμα, τη μικρή Αναστασία Κωνσταντινίδη, η οποία έχει ηλικία 8 ετών μόνο και είναι παράδειγμα προς μίμηση. Καλωσορίζουμε επίσης τον κύριο Κωνσταντίνο Τσιχλέα, πιανίστα συνθέτη, τον κύριο Πέτρο Μεταλλινό στο φλάουτο και την κυρία Σοφία Μοσκογιάννη στο πιάνο, επίσης που θα συνοδεύσουν το ταλέντα αυτά. Καλώ τη Λένα τη Λιμπέρ να έχει συνεχίσει. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, έχουμε την χαρά να καλέσουμε στο βήμα την κυρία Ανούκ Φιζάντ, μορφωτική ακόλουθο του Γαλλικού Ινστιτούτου. Mesdames, Messieurs, nous avons le plaisir d'inviter à prendre la parole Madame Anouk Fijad, attachée culturelle de l'Institut français à Athènes. Madame, vous avez la parole. Bonsoir à toutes et tous. Permettez-moi d'ouvrir cette soirée musicale placée sous le signe de l'amitié franco-grecque en vous disant ces quelques mots en français. Cette soirée est organisée par la Chambre de commerce et d'industrie et l'Association des lettres et des arts du Pirée. C'est une soirée dédiée à la fois à la musique, comme je le disais, et à la jeunesse, puisque nous accueillons ce soir des musiciens venus de France, passés par Preveza, et qui font aujourd'hui un arrêt au Pirée, devant vous, mais aussi des musiciens grecs. Donc nous sommes au cœur de la coopération culturelle qui est l'une des missions de l'ambassade de France ici en Grèce, et je suis ravie d'être parmi vous pour assister à ce beau moment. Un grand merci. Με λίγα λόγια, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι παρούσα σήμερα μαζί σας. Είναι η μεγάλη μου τιμή που δέχομαι παιδιά που έρχονται από την Γαλλία να τραγουδήσουν στην χοροδία στο φεστιβάλ που είναι στην Πρέβεζα. Είναι μια έννοια από νεολαία μουσική και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι παρούσα. Au nom du conseil d'administration de la Société des lettres et des arts du Pirée, nous remercions chaleureusement le président de la Chambre de commerce et d'industrie et membre honoraire de notre société, M. Vassili Korkidis et Madame, ainsi que le conseil d'administration, car sans leur soutien et la mise à disposition de ce magnifique espace, nous n'aurions pas pu organiser cet événement comme il se doit. Nous remercions également Mme Stavroula Mendi pour la participation enthousiaste de son orchestre, ainsi que M. Nikos Sofianos, président du Centre culturel Orphilon. Nos remerciements vont également à Mme Catherine Balsopoulou-Imbert, ma mère et moi-même, c'est très gentil. Enfin, à la Société des lettres et des arts, durant ses 50 années d'existence, a aujourd'hui pour la première fois et avec grande joie le plaisir de vous accueillir à un voyage dans le monde de la musique. Une musique qui, par ses sons magiques, nous rapproche, même si nous ne parlons pas la même langue. Car la musique est un langage universel pour nos âmes et nos sens. Nous souhaitons la bienvenue aux merveilleux enfants de la chorale des Mikados
venue en Grèce dans le cadre du Festival international de chorale de Preveza, sous la direction de sa fondatrice, Madame Sybille Chassaigne. Soyez la bienvenue. Nous accueillons également les talentueux jeunes musiciens de l'Orchestre des jeunes du Centre musical moderne du Pirée, dirigé par Madame Sabroula Mendy. Nous accueillons les talents distingués et primés du Centre culturel du Pirée au Filon, la soliste Sofia Todor, ainsi que l'enfant prodige, la petite Anastasia Kostandinidi, âgée seulement de 8 ans, véritable exemple à suivre. Nous accueillons également M. Konstantinis Tsikleas, pianiste et compositeur, M. Petros Metalinos à la flûte et Mme Sofia Moskoyani au piano, qui les accompagneront. Έχουμε την τιμή να καλέσουμε την κυρία Sybille Chassaigne στο βήμα. Madame Sybille Chassaigne, vous êtes invitée à dire quelques mots au podium. Merci. Bonjour à tous. Nous sommes très honorés de chanter ici ce soir au Pirée. Nous sommes en Grèce depuis 7 jours et arrivons de Preveza, où nous avons concouru au 27e concours international de chant choral. Nous avons eu la chance de remporter une médaille d'argent et de gagner notre catégorie cœur d'enfant. Aujourd'hui, si nous sommes là, c'est en grande partie grâce à l'aide de nombreuses personnes, mais tout particulièrement Madame Leila Valassopoulos-Imbert qui est à l'initiative de ce concert et que je remercie. Je remercie Madame Aïka Tiarini Valassopoulos-Imbert, consul honoraire de Grèce à Lyon, et cela nous fait très plaisir de chanter pour elle ce soir. Je remercie Madame Rijad, attachée culturelle de l'ambassade de France en Grèce, et je trouve ce soir que c'est une vraie joie de partager ce temps musical qui est une belle célébration de l'amitié franco-grecque. Je vous remercie. Με χαρά λοιπόν σας παρουσιάζω με λίγα λόγια την χοροδία που πρόκειται να εμφανιστεί μπροστά σας. Η χοροδία Μικαντό αποτελεί μέρος του συλλόγου La Chanterie de Lyon, ενός συλλόγου λαϊκής εκπαίδευσης, που καλύπτει ολόκληρη την πόλη της Λιόν και τα περίχωρά της. Ιδρύθηκε από την κυρία Sybille Chassaigne το 2004, η οποία είναι ακόμη πρόεδρος του συλλόγου και αποτελείται από περίπου 60 νέους ηλικίας 12 έως 18 ετών, που επιθυμούν να ανακαλύψουν το χοροδιακό τραγούδι. Εμφανίζεται τακτικά μαζί με άλλες χοροδίες του Συλλόγου και από το 2015 συμμετέχει σε πολλές περιοδίες και ανταλλαγές τόσο στη Γαλλία όσο και στο εξωτερικό. Έχει συμμετάσχει σε συναυλίες στην Ισπανία, στην Αυστρία, Εστονία, Τουρκία, αλλά και σε φεστιβάλ όπως Europa Contact. Στο Διεθνή Διαγωνισμό της Σλοβικίας κέρδισε το 3ο βραβείο το 2022. Οι ικανότητές της είναι πλέον ευρέως γνωστές και αναγνωρισμένες. Η συμμετοχή της στο διαγωνισμό που μόλις πραγματοποιήθηκε στην Πρέβεζα και την έφερε έως εδώ σήμερα, ολοκληρώθηκε με την κατάκτηση της πρώτης θέσης στην κατηγορία χοροδία παιδιών και της δεύτερης θέσης στο σύνολο των χοροδιών που συμμετείχαν. Αυτή η χοροδία δίνει προτεραιότητα πάνω απ' όλα στην απόλαυση του τραγουδιού. Η κυρία Chassaigne μου είπε ότι έχει την τιμή να τραγουδήσει σήμερα στην πόλη του Πειραιά. Είμαστε ήδη στην Ελλάδα 7 ημέρες και ερχόμαστε από την Πρέβεζα. Είχαμε τη χαρά να πάρουμε το αργυρό μετάλλιο. Θέλω ιδιαίτερως να ευχαριστήσω εμένα, ευχαριστώ πολύ. Είναι πραγματική χαρά να μοιραστούμε μαζί απόψε αυτή τη μουσική στιγμή, μια εορτή της ελληνογαλλικής φιλίας.
encore Sylvie. Pas encore. Ça doit pas, oui. Καλώς το βήμα η κυρία Σαβρούλα Μέση, διευθύντρια της Ορχήστρας και Χόρων Νέων του Πρότυπου Μουσικού Κέντρου Πειραιώς. J'invite à prendre la parole Madame Sabroula Mendy, présidente de l'orchestre à cordes des jeunes du centre musical de référence du Pirée. Bonjour. Καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη μας τιμή να φιλοξενούμε στην πόλη μας μια ξεχωριστή συναυλία με τη σύμπραξη της παιδικής χοροδίας από τη Λιόν, χοροδία Μιλκαντό, και την Ορχήστρα Χόρων Νέων Πειραιά του Δημοτικού Οδείου Πειραιά. Ανερχόμενα ταλέντα επίσης, νέα ταλέντα στο Βιομηχανικό και Εμπορικό Επιμελητήριο Πειραιά. Η συναυλία αυτή είναι μια γιορτή πολιτισμού που ενώνει γενιές, λαούς και παραδόσεις. Ενώνει τη δημιουργικότητα, τη συνεργασία, αναδεικνύει τη δύναμη της μουσικής. Θέλω να πω θερμά συγχαρητήρια και ευχαριστώ προσωπικά για το κάλεσμα την πρόεδρο της Ένωσης Δραμάτων και Τεχνών, την κυρία Σοφία Παυλάκου. Πολύ ευχαριστώ την Ελένα Βαλασσοπούλου, γιατί γνωριζόμαστε και ήταν η έπαιρξη, νομίζω, η ορχήστρα ώστε να μας καλέσετε. Φυσικά τον πρόεδρο του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Πειραιά, τον κύριο Κορκίνη, την κυρία Μεχλωτώνη που είστε παρούσα σήμερα, τον πρόεδρο των φίλων, που γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Και έχω να πω ότι συγκινήθηκα και ενθουσιάστηκα όταν διάβασα ότι θα έχετε τέτοια ταλέντα. Ήμουν και εγώ γύρω στα 10-12 χρόνων που είχα πάρει μέρος με το βιολί σε παρόμοιο διαγωνισμό στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά. Και βέβαια θέλω να ευχαριστήσω τους καθηγητές, τους εμπνευστές των παιδιών, τους δασκάλους τους και περισσότερο τα παιδιά αυτά και τα νέα ταλέντα που θα ακούσετε σήμερα. Να έχετε μια όμορφη βραδιά. C'est un grand honneur pour nous d'accueillir dans notre ville un concert exceptionnel réunissant le chœur d'enfants de Lyon, les Mikados et l'orchestre à cordes de jeunes du centre musical de référence du Pirée, ainsi que des jeunes talents prometteurs dans ce local de la Chambre de commerce du Pirée. Ce concert est une fête culturelle qui unit les traditions, les générations et les peuples. Je souhaite à vous tous ici présents de savourer cette belle soirée et je vous remercie de votre présence. Στο βήμα στον πρόεδρο του Πνευματικού Κέντρου Πειραιά, οφείλων, τον κύριο Νικόλαο Σοφιανό. J'invite à prendre la parole M. Nicolas Sofiano, président du Centre culturel du Pirée, οφείλων. Αξιότιμη κυρία Πρόξενε, κυρία Βαλασσοπούλου, ιδέα, αγαπητή κυρία Βαλασσοπούλου, αξιότιμη κύριε Μορφωτική Απόλυτη της Γαλλικής Πρεσβείας, αξιότιμη κύριε εκπρόσωπε του ΕΔΕΠ, αξιότιμη κυρία Πρόεδρε της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών της Πειραιά. Αγαπητοί φίλοι, εκ μέρους του Ιστορικού Πνευματικού Κέντρου Πειραιώς Οφείλων, θα ήθελα να εκφράσω την ειλικρινή μου ευγνωμοσύνη προς τον διοργανωτή της εκδήλωσης, την Εταιρεία Γραμμάτων και Τεχνών της Πειραιά, και όλους ιδιαιτέρως στην πρόεδρό του, την κυρία Σοφία Παυλάκου, αλλά και όλους εκείνους που συνέβαλαν αποφασιστικά για τη διοργάνωσή της, όπως το πρώτο μουσικό κέντρο Πειραιά και την αρχιμουσικό κυρία Σαβρούλα Μέση, για την εμπνευσμένη όλη αυτή η πρωτοβουλία που μας φέρνει απόψε εδώ, σε ένα χώρο που το πνεύμα του πολιτισμού αγγίζει την τεχνολογία και μεταμορφώνεται σε ζωντανή εμπειρία και σε χώρους που ανασένει. Η απόψινή συνάντηση δεν είναι απλώς μια καλλιτεχνική εκδήλωση. Είναι ένας ζωντανός διάλογος ανάμεσα σε δύο λαούς, στη Γαλλία και στην Ελλάδα, που έχουν από κοινού υμνήσει το ωραίο, το βαθύ και τις ανθρώπινες αξίες. Η παρουσία της εξαιρετικής νεανικής χοροδίας Λεμίκαντο από την Λιόν, με την ποιότητα και την φρεσκάδα της, γίνεται φορέας αυτής της διαπολιτισμικής σχέσης γέφυρας, φωτίζοντας τις κοινές αξίες που ενώνουν και δεν δίνουν. Σε έναν κόσμο που μοιάζει συχνά να απομακρύνεται από την ουσία, η τέχνη
ίσως παραμένει ένα από τα τελευταία καταφύγια αλήθειας και ενότητας και είναι ιδιαίτερη η συγκίνησή μας, καθώς απόψε συμμετέχουν με τον δικό τους τρόπο οι καλλιτέχνες του Φίλων, άνθρωποι με ταλέντο αλλά και βάθος ψυχής, όπως η διακεκριμένη μονοδός Σοφία Θεοδόρου, ο μουσουργός Κωνσταντίνος Τσιπλέας, ο φλαουτίστας Πέτρος Μεταλλινός, καθώς και το χαρισματικό παιδί ταλέντο Αναστασία Κωνσταντινίδη, που εκπροσωπούν όχι μόνο το σωματείο μας, αλλά και την ελπίδα για ένα αύριο όπου η ιδιότητα θα συνεχίσει να βρίσκει χώρο να αναπνεύσει. Η τέχνη άλλωστε δεν είναι προτέλεια, είναι ανάγκη, είναι μια ανάγκη ψυχής που πρέπει να την υπηρετούμε με αφοσίωση, ταπεινότητα και πίστη στη δύναμη να μεταμορφώνει αυτή η ίδια τον κόσμο. Σας ευχαριστώ θερμά. La salutation en français. Alors, Votre Excellence, Madame la Consul Valasopouliver, Madame l'attachée culturelle de l'ambassade de France Inter, Monsieur le représentant de la Chambre de commerce de l'industrie du Pirée, Madame la présidente de l'Association des lettres et des arts du Pirée, chers amis, au nom du Centre culturel et historique du Pirée, au Filon, je souhaite exprimer ma sincère gratitude à l'organisateur de cette soirée, l'Association des lettres et des arts du Pirée, et en particulier à sa présidente, Madame Sofia Pavlacou, ainsi qu'à tous ceux qui ont contribué de manière décisive à sa réalisation, le Centre musical modèle du Pirée et sa chef d'orchestre, Madame Stavrolamenti, pour cette initiative inspirée qui nous réunit ce soir dans un lieu où l'esprit de la culture touche à la création et se transforme en expérience vivante, en lumière qui respire. La rencontre ce soir n'est pas simplement un événement artistique. C'est un dialogue vivant entre deux peuples, la Grèce et la France, qui ont su ensemble célébrer la beauté, la profondeur et les valeurs humaines. La présence remarquable du choral de jeunes de Mikado de Lyon, avec sa fraîcheur et sa qualité, devient le vecteur de cette relation interculturelle, ce pont lumineux qui révèle les valeurs communes qui unissent plutôt que de divisent. Dans un monde qui semble parfois s'éloigner de l'essentiel, l'art demeure l'un des derniers refuges de vérité et d'unité. Et notre émotion est profonde ce soir, car des artistes du Filon participant également à cette soirée, des êtres de talent mais aussi de profondeur d'art, tels que la cantatrice distinguée Sofia Theodoro, le compositeur de cette musique claire, le flûtiste Petros Metalinos, ainsi qu'accompagné au piano par Madame Sofia Moscogiani, le talenteuse violoniste Anastasia Kostadinidi, qui représente non seulement notre association, mais aussi l'espérance d'un avenir où la qualité continuera de trouver un espace pour respirer. Alors là, après tout, n'est pas un luxe, c'est un besoin de l'âme que nous devons servir avec dévoiement, humilité et foi en son pouvoir de transformer le monde. Je vous remercie chaleureusement. Και τώρα σας αφήνω να απολαύσετε την λιονέζικη χοροδία, Les Mikados. Et maintenant, place à la chorale lyonnaise, Les Mikados.
Κέντρο Πειραιώς υπό την διεύθυνση της κυρίας Σταυρού Λαφέντη. Après ce magnifique concert qui nous a enchantés, j'invite maintenant l'orchestre à cordes de jeunes du Centre musical de référence du Pirée, dirigé par Madame Stavro Lafendi.
πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Merci pour de très beaux concerts. Καλώ την μονοδό Σοφία Θεοδόρου, την οποία θα συνοδεύσουν ο κύριος Κωνσταντίνος Τσιφλέας, πιανίστας συνθέτης, και ο κύριος Πέτρος Μεταλλινός στο φλάουτο. Et maintenant, nous allons écouter la cantatrice de renom, Madame Sofia Theodoro, accompagnée au piano par M. Constantinos Tsifleas, pianiste compositeur, et par M. Petros Metallinos à la flûte. Και τώρα κάτι πολύ σπάνιο, του Θόδωρου Σπάθη, το τρίτο. Αυτό που έδωσε ένας φίλος στο σύνδεσμο Εβραίων Μουσουλμανών για αυτόν τον λόγο. Oh
μέχρι 8 χρονών. Είναι η 8χρονη βιολονίστρια Αναστασία Κωνσταντινίδη, την οποία θα συνοδεύσει στο πιάνο η κυρία Σοφία Μοσχολιάδη. Θα σας πω δύο λόγια για αυτό το παιδάκι τάχθηκα. Η Αναστασία Κωνσταντινίδη γεννήθηκε το 2017. Ξεκίνησε μαθήματα βιολού σε ηλικία 3,5 ετών υπό την καθοδήγηση της Έλλης Παπαγρηγορίδου. Το 2023 απέσπασε το πρώτο βραβείο στο 40ο διαγωνισμό στα 50 βραβεία Φίλωνας στην κατηγορία έως και 9 ετών, καθώς και το βραβείο εξαιρετικού ταλέντου στο διαγωνισμό βιολού Music Art στην ίδια κατηγορία. Έχει εμφανιστεί στις συναυλίες του Διεθνού Μουσικού Σωματείου Τζίνα Μπαχάουερ, Μουσική για Όλους, καθώς και στη συναυλία βραβευμένων του διαγωνισμού Φίλωνα στο Φιλολογικό Σύλλογο Παρνασσός. Τον Απρίλιο του 2024 απέσπασε το πρώτο βραβείο στον 9ο Πανελλήνιο Μουσικό Διαγωνισμό Μαρίας Χερογιώργου Σιγάρα στην κατηγορία μέχρι 10 ετών. Τον Μάιο του 2024 εμφανίστηκε ως σολίστ με τη Συμφωνική Ορχήστρα της ΕΡΤ υπό τη διεύθυνση της Κάτιας Μορφέση στη συναυλία που μεταδόθηκε απευθείας στο τρίτο πρόγραμμα. Τον Μάρτιο του 2025 έδωσε το πρώτο της ρεσιτάλ ως προσκεκλημένη του κύκλου συναυλιών Νέοι Σολίστοι στο Αετοπούλιο του Δήμου Χαλανδρίου, ενώ τον Μάιο βραβεύτηκε με πρώτο βραβείο και χρυσό μετάλλιο στην πρώτη κατηγορία στον 46ο διαγωνισμό Ταλέντα Βραβεία Φίλωνας. Είναι μέλος της Underground Kids Orchestra στα πρώτα βιολιά και είναι μαθήτρια της Δευτέρας του Δημοτικού. Et maintenant, nous avons le plaisir de découvrir une enfant prodige de 8 ans, Anastasia Costandinelli, violoniste de grande envergure, accompagnée au piano par Madame Sofia Moscoiani. Sa biographie en 2 mots: elle est née en 2017, elle a commencé le violon à l'âge de 3 ans et demi, sous la direction d'Eli Papagrigoreu. En 2023, elle a remporté le premier prix au 44e concours Talent Prix Filon dans la catégorie jusqu'à 9 ans. Elle a participé à des concerts de l'Association musicale internationale Gina Barbara, ainsi qu'au concert des lauréats du concours Filon à la Société littéraire Parnassos. En avril 2024, elle a obtenu le premier prix au 9e concours national de musique Maria Chirurgiu Sigara dans la catégorie jusqu'à 10 ans. En mai 2024, elle s'est produite en tant que soliste avec l'orchestre symphonique de la chaîne nationale ERT sous la direction de Katia Molchesi. En mars 2025, elle a donné son premier récital en tant qu'invitée du cycle de concerts Jeunes solistes à Leotopoulou de la ville de Calandre. En mai, elle a remporté le premier prix et la médaille d'or dans la première catégorie du 46e concours Talent Prix Filon. Elle est membre des Underground Kids Orchestra dans la section des premiers violons. Elle est actuellement élève en CE1, équivalent de la 2e année de primaire. Bravo, Sou.
volviendo, inhalador un millón. Et enfin, je voudrais remercier très chaleureusement Léla qui m'a contacté par email pour faire ce concert et nous sommes très heureux d'avoir chanté ici. Et je lui remets pareil un petit souvenir de Lyon, ville qu'elle connaît déjà bien